Από την αίθουσα συνεδριών του Υπάτου Συμβουλίου σας χαιρετώ όλους τα μέλη του αρχαίου και αποδεδειγμένου σκοτικού τύπου και βεβαίως τους φίλους μας. Μόλις τελειώσαμε την συνεδρία και μπορείτε να δείτε όλο το Υπάτο Συμβούλιο συγκεντρωμένο. Λοιπόν, η ενημέρωση έχει ως ακολούθως. Πρώτα απ' όλα ετέθησαν κάποια ερωτήματα εάν θα συνεχίσουμε τα δικαστήρια όσο αφορά το νεοεδρυθέν μόρφωμα, το επωνομαζόμενο ως Ελληνικό Ύπατο Συμβούλιο. Μα σαφώς. Ήδη έχει κατατεθεί αγωγή, οι προτάσεις κλείνουν το επόμενο διάστημα και με αυτή την ευκαιρία, για να μην το ξεχάσουν και οι αντίδικοι, όπως είχαν ξεχάσει το άλλο δικαστήριο και είναι αμαρτία. Εμείς δεν θέλουμε να δικάζουμε ρήμη τον κόσμο, κερδίζουμε έτσι. Λοιπόν, θα κατατεθούν οι προτάσεις κανονικότατα και θα προχωρήσουμε. Το άλλο ερώτημα είναι, θα συνεχίσουμε να ζητάμε χρήματα καθημερινά. Για κάθε κίνηση που γίνεται, που έχει γίνει και που θα γίνει, θα γίνονται και τα ανάλογα δικαστήρια. Διότι αν νομίζουν οι μη νόμιμοι ότι μπορούν να κρύβονται πίσω από το δάχτυλό τους, αυτό είναι λανθασμένο. Όταν εμείς είμαστε τώρα πάνω στο Ύπατο δια τη Βουλγαρία, όπου είχαμε προσκληθεί και όπου μετήχαν όλα τα κεντροαμερικανικά και καραϊβικής ύπατα συμβούλια, τα οποία είναι αναγνωρισμένα από την νότιο δικαιοδοσία, έτσι, για να μην λένε ό,τι θέλουν, και ξέρουν τα πρόσωπα και τα βλέπουν, προεξέχοντος του κρατιωτάτου Αραγκών, με τα οποία πλέον συνεφωνήθη η ανταλλαγή αντιπροσώπων με την Βουλγαρία, ήδη έγινε και προχωράει και η Ελλάδα εν συνόλο. Οι παράνομοι πήγανε στην Ρουμανία, στο ιδιόρυθμο αυτό είπε το Συμβούλιο, το οποίο δεν έχει μεγάλη στοά από πίσω του για να παίρνει μέλη, νομίζοντας ότι εμείς δεν θα το δούμε και τις φωτογραφίες έχουμε και αυτά που πρέπει να γίνουν θα γίνουν. Έτσι λοιπόν, τα μεν μέλη μας και οι φίλοι μας να είναι σίγουροι ότι προχωράμε κανονικά, δεν σταματάμε, δεν πτωούμεθα. Και βεβαίως συνεχίζουμε και τις σχέσεις μας και με άλλες μεγάλες δυνάμεις, όπως το Σαββατοκύριακο θα γίνει η επίσκεψη από το μεγάλο ηγουμενείο δια την Γαλλία, όπου θα εγκαθιδρυθεί εδώ το πρώτο εργαστήριο του αναθεωρημένου σκοτικού τύπου. Αντιπροσωπεία μας θα μετάσχει τώρα στην Ιταλία, όπου γίνεται εορτασμός των εκεί εργαστηρίων του αναθεωρημένου σκοτικού τύπου. Μιλήσαμε με την Πορτογαλία, η οποία επίσης έχει, και προχωράμε, διότι μπορούμε και θέλουμε. Τώρα, για όσους θέλουν να ακολουθούν τη μη νόμιμη διοίκηση, να προσέχουν. Δεν κάνει να στενοχωριόμαστε.
Η δική μας θέση είναι ξεκάθαρη. Όποιος παρανομεί, πληρώνει. Όποιος δεν παρανομεί, δεν έχει τίποτα να φοβάται. Και οι άλλοι θέσεις είναι ξεκάθαροι. Όσοι έδωσαν παραιτήσεις, δεν γυρνάνε πίσω. Σας χαιρετώ και θα τα ματαπούμε. Εμείς φροντίζουμε για την ενημέρωσή σας. Γεια σας.